Καραϊβική το 17ο αιώνα. Μια εποχή γεμάτη πρωτοπόρους που αναζητούν καινούργιες χώρες, όπου η τιμή και η δικαιοσύνη έχουν χάσει το νόημά τους. Έρχεται μια νέα αυγή. Ο καινούριος αρχηγός που θα ελευθερώσει τους κουρσάρους στο νησί. Ψάχνει για 3 μαγικά αντικείμενα. Ψάχνει για τη δική της μοίρα, ένα μαύρο ρόδο, μια γενναία και παθιασμένη καρδιά, μια ψυχή υψασμένη για δικαιοσύνη. Είναι μοναδική, η κόρη του μαύρου κουρσάρου. Το όνομά της Γιολάντα. Χαιρετώ. Καλώς ήρθες στη σπηλιά που στάζει. Εδώ είναι ο πολύγλωσσος παπαγάλος. Ταξιδέψαμε μαζί στις θάλασσες και πολεμήσαμε πολλούς εχθρούς. Το λέμε πολύγλωσσο επειδή βρίζει σε πολλές γλώσσες. Αυτό είναι αλήθεια, αλλά εσύ δεν ξέρεις απολύτως τίποτα, καπετάνε. Μη μου μιλάς έτσι, δεν το αντέχω. Αυτό το κεφάλι δεν έχει χρόνο να μάθει ξένες γλώσσες. Πολύγλωσσε. Έχουμε πιο σημαντικά προβλήματα. Η Γιολάντα και οι φίλοι της πάνε πάλι γυρεύοντας. Κατάλαβα. Βγήκε στους δρόμους και πάλι θα τρέχουμε και δεν θα φτάνουμε. Μια από τα ίδια. Δεν σου είπα να μην μιλάς. Λοιπόν, όπως είπα και πριν, η Γιολάντα και οι φίλοι της τριγυρνάνε στους σκοτεινούς δρόμους του Μαρακάιμπο. Περίμενε. Γρήγορα, από εδώ! Όχι, Γιολάντα. Πρέπει να πάμε μέσα από την πόλη. Πρέπει οπωσδήποτε να φτάσουμε στο λιμάνι. Ναι, ο Μόργαν έχει δίκιο. Από εκεί μπορούμε να πάρουμε μια βάρκα και να πάμε στο πλοίο μας. Ναι, είναι και δικό σου το πλοίο, αλλά πρώτα πρέπει να τσιπήσουμε κάτι. Είμαστε με άδειο στομάχι, πολλή ώρα τώρα. Πρέπει το ζήτημα αυτό να το τακτοποιήσουμε πρώτα. Το μόνο που σκέφτεσαι είναι το φαγητό. Ναι, αυτό ίσως είναι αλήθεια, Μάρκο, αλλά οι τσέπες μου είναι όλες άδειες, βλέπεις. Και όλα τα αποθέματα τελείωσαν. Μα. Για περίμενε. Δες, νομίζω ότι μόλις ξέδαψα ένα κρυμμένο θησαυρό. Αυτό να το ξεχάσεις, Εμίλιο. Αυτό το γλύκισμα είναι όλο δικό μου, έτσι. Εντάξει, ίσως μπορείς να πάρεις μια μικρή δαγκονίτσα. Είπα μια δαγκονιά. Εμίλιο. Είπα μπορείς να πάρεις μια μικρή δαγκονιά, πατεώνα. Ελάτε, χάνουμε χρόνο. Έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας. Αν είναι να φτάσουμε απόψε. Έλα, Γιολάντα, πάμε δεξιά. Καλύτερα να πάμε αριστερά, να αποφύγουμε τους άντρες του βαγκού. Μα Θα φυλάνε τους δρόμους που οδηγούν στο λιμάνι. Μα από εδώ είναι καλύτερα. Όχι από εδώ. Πώς είσαι τόσο σίγουρη? Wow, το ήξερα ότι πρέπει να πάμε από εδώ. Κοίτα και μόνο σου, Μόργαν. Εγώ σε παρακαλώ, πήρες ότι είχα την περασμένη εβδομάδα. Δεν έχω τι να δώσω στην οικογένειά μου. Είμαι φτωχός. Δεν μπορώ να σε. Μη με σκοτίζεις με τα χαζοπροβλήματά σου, γέρο. Όλοι πρέπει να πληρώνουν τους φόρους. Εκτός και νομίζεις ότι είσαι κάποιος. Μάλλον νομίζεις ότι πρέπει να σου κάνουμε εκδόσεις, αλλά δεν είναι έτσι, γέρο. Μα κύριε,
Καπετάνιε Βαλέρα, πήραμε ό,τι έχει και δεν ξέρω πώς αυτό μπορεί να είναι δίκαιο για τους κατοίκους. Σιωπή, μικρέ, δεν νομίζω να αμφισβητείς τις μεθόδους του κυβερνήτη σου, έτσι. Η δουλειά σου είναι να εμποδίζεις αυτούς τους πειρατές να ληστεύουν. Και μην το ξεχνάς αυτό ποτέ. Εμάς εννοεί. Κοίτα τι κάνουν αυτοί οι αχροί. Ληστεύουν τους κατοίκους του Μαρακάιμπο από το πρωί ως το βράδυ. Πρέπει να τους μάθουμε τι είναι σεβασμός. Για τους κουρσάρους της ακτής. Γιολάντα, δεν είμαι και πολύ σίγουρος. Πάμε σύντροφοι, δεν μπορούμε να τη σταματήσουμε. Έχεις δίκιο, Μόργαν. Η κόρη του μαύρου κουρσάρου, πιάστε την! Έλα αν τολμάς. Ναι, πιάστε τη! Ναι, πιάστε! Όλοι μαζί, πάμε! Θέλεις να συγκρίνεις το μέταλλο που έχεις με το τσεκούρι του Μάρκο, πολύ καλά. Πρόσεχε, καπετάνιε! Τι είναι αυτό! Πιαστεί τα κουρσάρι. Σταμάτα τον! Ναι, αλλά με τι! Κάρμο, πάρε τα λάφυρα! Με συγχωρείτε. Εδώ είναι. Άσε με κάτω, παλιό. Μπράβο. Μπράβο, Σεμίλιο. Το χέρι μου, το χέρι μου! Αυτό ήταν από τη Γιολάντα. Δώσε ένα χεράκι να ανέβουμε, μεγάλε, ευχαριστώ. Πάμε, Μόργαν. Καλώς ήρθες, Μόργαν. Μην τους αφήσετε να φύγουν. Στο λιμάνι! Περίμενε, πρέπει να κάνουμε μια στάση πρώτα. Γιατί? Θα δεις. Κάρμο, φέρνει σε παρακαλώ τα χρήματα από τους φόρους. Να, αυτό είναι θαυμάσια ιδέα. Πάτερ, σας εμπιστεύουμε αυτά τα χρήματα. Να πάνε βοήθεια στους φτωχούς. Με τα χαράς. Θα πρέπει να μας πείτε ποιος είναι που θα ευχαριστούμε στις προσευχές μας. Είμαστε οι κουρσάροι της ακτής, Πάτερ. Πορευτείτε εν ειρήνη, φίλοι μου! Από εδώ, από εδώ. Ναι, από εδώ! Πιάστε τη. Οι κουρσάροι ευχαριστούνται να βοηθάνε τους φτωχούς του Μαρακάιμπο. Ελπίζω να μην βρεθούν κρεμασμένοι σε κανένα δέντρο. Βγάλε με από το κουτί! Σιωπή, κακομαθημένο, αλλιώς θα βρεθείς και εσύ κρεμασμένος. Περίμενε λίγο, Γιολάντα. Κοίτα, πάλι πήρες το λάθος δρόμο. Να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω γιατί συνεχίζεις να μ' ακολουθείς, Μόργαν. Εξάλλου τώρα έρχομαι πρώτη φορά στο Μαρακάιμπο. Ω, πρώτη φορά. Προσπάθησε να μην μένεις πίσω. Νομίζω ότι πρέπει να πάμε δεξιά. Όχι. Ξέχνα το, Γιολάντα. Αριστερά θα πάμε τώρα. Ελάτε. Ο διέξοδο μας έφερες ωραία. Αν είχαμε πάει από εκεί που σου είπα εγώ... Τότε θα πέφταμε μάλλον πάνω στον ίδιο το βαγκού. Για δείτε, σύντροφοι, τι λέτε, να κλείσετε το στοματάκι σας και να μπείτε εδώ μέσα για μια αλλαγή. Βλέπεις, σας έφερα εδώ μια χαρά. Το ήξερα ότι έχω δίκιο. Φαίνεται ότι από εδώ δεν βγάζει πουθενά. Ποιος ξέρει σε τι μπελάδες μπήκαμε αυτή τη φορά. Ησυχάστε πια. Εσείς οι δυο ξυπνάτε και νεκρούς. Πάω στην πόρτα σε περίπτωση που οι στρατιώτες καταλάβουν τι γίνεται. Νομίζω ότι αυτό είναι απίθανο. Εγώ πάω να βρω τον επιούσιο, εντάξει. Εμίλιο, μπορείς να έρθεις μαζί μου. Φοβάσαι μη στρίψω λάθος. Αν υπάρχει λάθος στροφή, εσύ σίγουρα θα την πάρεις. Δεν θα άνοιγα αυτή την πόρτα αν ήμουνα εγώ στη θέση σου. Δεν είσαι όμως. Έλα. Γιατί πρέπει πάντα να είσαι τόσο πεισματάρα. Για τους ίδιους ακριβώς λόγους που είσαι και εσύ μάλλον. Είστε πειρατές.
Κλέψε ό,τι θέλετε, αλλά πρέπει να φύγετε αμέσως, μ' ακούτε? Πρέπει, αλήθεια. Και ποιος είναι ο λόγος γι' αυτό, καλέ μάθο? Είμαι ο εφημέριος και έχω ένα σημαντικό γάμο σε λίγες ώρες. Α, ένα σημαντικό γάμο. Καταλαβαίνω. Με συγχωρείτε, αλλά οι δρόμοι θα γεμίσουν με εκατοντάδες στρατιώτες όπου να είναι και πρέπει να μείνουμε Και εδώ. τι θα γίνει με το γάμο και τους επισκέπτες? Ο γάμος θα γίνει κανονικά. Αρχίσαμε. Τι? Σε ζηλεύω, παλιόπαιδο. Μάλλον δεν μπορώ να βουτήξω κι εγώ όπως ο φίλος σου από εδώ. Συγγνώμη, Κάρμο, αλλά χρειαζόμαστε την τούρτα για το γάμο. Βλέπεις, ο εφημέριος είναι απασχολημένος προς το παρόν και έτσι θα κάνεις εσύ τη γαμήλια τελετή. Τι θα κάνει, τι? Ξέρω ότι είναι λίγο τραβηγμένο σαν ιδέα. Το παραδέχομαι. Αλλά έχω την εντύπωση ότι μπορεί να πετύχει. Κάπως. Όχι, προτιμώ να πάω στο φεγγάρι. Μην ανησυχείς, Κάρμο. Έχω πάει σε πολλούς γάμους και θα είμαι ακριβώς δίπλα σου. Θα σου λέω εγώ τι να λες και μέχρι τότε μπορεί εσύ να μαγειρέψεις κάτι για να σερβίρουμε στους καλεσμένους. Εντάξει. Θα φτιάξω γαμήλιο εορταστικό γεύμα για βασιλιάδες ή για πειρατές. Για να δούμε τώρα με τι μπορούμε να δουλέψουμε. Για δες εδώ ένα θηλυκό χάμστερ. Ναι, μια χαμστερίνα. Το καημένο τον Εμίλιο, αυτή η κυρία του είχε κλέψει την καρδιά του. Ώρα να αρχίσουμε το μαγείρεμα. Για να δούμε τι έχει αποθηκεί. Μην πυροβολείτε. Μάλλον έχουμε ένα πεινασμένο. Ποιος είσαι εσύ? Ποιος είσαι εσύ, μικρέ μου? Είμαι υπηρέτης, με λένε Καρλίτο. Αλλά ονειρεύομαι να μπαρκάρω κι εγώ μια μέρα, σύντομα δηλαδή. Το αγόρι άκουσε όλα τα σχέδιά μας. Θα μας καρφώσει στον κυβερνήτη. Όχι ποτέ εγώ. Τον μισώ το Βαγκού. Αφήστε με να έρθω μαζί σας και θα σας βοηθήσω να Είσαι πολύ πολεμήσετε. μικρός για να γίνεις πειρατής. Πρέπει να μείνεις με τους γονείς σου. Ο Βαγκού φυλάκισε τους γονείς μου και τους πούλησε για δούλους. Σας παρακαλώ. Δεν ξέρω πού είναι τώρα. Εδώ είναι το σπίτι μου. Μπορείς να μας βοηθήσει να βρούμε ρούχα για το γάμο? Οι γη του εφημέριου μόλις έφυγαν. Πρέπει να έχουν αφήσει κάποια ωραία ρούχα. Ας ετοιμάσουμε αυτό το γάμο. Πώς είστε? Αφήστε με να φύγω, αφήστε με να φύγω. Σκέφτηκα ότι θα πεινάτε. Πώς και δεν έχουμε βρεθεί στο παρελθόν? Από ποια μεγάλη οικογένεια είστε ακριβώς? Μπράβο, φάτε όσο θέλετε, ωραία μου κυρία. Έχει ένα σωρό πράγματα ακόμα στο τραπέζι. Αυτό μπορεί να μας δυσκολέψει. Τι θα κάνεις πάλι τώρα, Γιολάντα? Γιολάντα! Που κρύβεσαι! Α, εδώ είσαι. Αυτός ο άντρας είναι ο Μαρκίζος Χαμπέτο. Είναι αραβωνιαστικός μου. Νόμιζα ότι ήταν στην Ιταλία ακόμα. Ο αραβωνιαστικός σου. Έχεις αραβωνιαστικό? Είχα έναν. Η θεία μου κανόνισε τον αραβώνα. Εγώ το ξεκανόνισα. Ούψ, αρχίζει ο γάμος. Πρέπει να φύγω. Δεν τρώμε εδώ πέρα, Κάρμο. Πώς μπορείς να είσαι τόσο σκληρή? Είναι μαγειρευμένο τέλεια. Γεια σας. Λέγε, αγαπητοί καλεσμένοι, μαζευτήκαμε εδώ. Σωστά, αγαπητοί φαντασμένοι, φαγωθήκατε εδώ, ενώ εμείς να πούμε στο ζευγάρι, τι λέω. Είμαστε εδώ να παντρέψουμε το ζευγάρι. Μα αυτό είναι ντροπή. Ποιοι άξιστοι μένουν σε αυτό το σπίτι? Υπέροχος γάμος, Μαρκίσιε. Είναι εντελώς ανεπαρκής και μάλλον έχουν καλέσει και όποιον να είναι, έτσι. Μπα, μόνο τα γεροντοπαλίκαρα. Άκουσα ότι η ραβωνιαστικιά σου σε παράτησε. Συγχωρείτε, από πού και ως πού το ξέρετε αυτό εσείς? Αυτό όλοι το ξέρουν. Με συγχωρείτε, κύριε. Έχετε ακούσει για την αραβωνιαστικιά του Μαρκίσιου που το έσκασε? Σταματήστε το γάμο! Αυτός εφημέριος είναι πατεώνας. Εγώ είμαι ο κανονικός εφημέριος και ο γάμος δεν είναι νόμιμος. Ναι, αλλά πρέπει να παραδεχτείτε ότι μαγείρεψα πολύ ωραία. Μα τι γίνεται εδώ? Δεν το πιστεύω. Πώς λύθηκε αυτός ο εφημέριος, Καρλίτο? Είχες εσύ κάποια σχέση με αυτό? Δεν το έκανα εγώ, Μάρκο. Το ορκίζομαι στην τιμή μου. Κοίτα, μάλλον αυτή τον άφησε ελεύθερο. Ο Εμίλιο προδόθηκε από την αγάπη. Δεν έπρεπε να την εμπιστευτείς, Εμίλιο.
αρχίζει το πάρτι. Για τους κουρσάρους της ακτής. Πίσω, άχρηστε! Το γεύμα μου! Κατέστρεψε το γεύμα μου, απολύτιστε! Για δοκίμασε αυτό. Ο γάμος μου καταστρέφεται από αυτούς τους πειρατές. Χτυπήστε τους. Για μια στιγμή! Άθαροι πειρατές επάνω τους. Ετοιμάσου να πεθάνεις, πειρατή. Δεν σκοπεύω να πεθάνω τώρα, Μαρκίσιε. Ετοιμάσου να σοκαριστείς, Μαρκίσιε. Γιολάντα! Είσαι πραγματικά εσύ, αληθινή μου αγάπη. Είσαι ο θησαυρός μου και εγώ είμαι ο πρίγκιπάς σου. Δεν νομίζω ότι είμαι η ιδανική γυναίκα για σένα. Δεν ξέρεις τίποτα απολύτως για μένα, γιατί ποτέ δεν κάθεσαι να μ' Δεν ακούσεις. σε άκουγα, Καλά, δεν έχει σημασία αυτό, τέλος πάντων. Πώς να αναστρέφεις αυτούς τους βάρβαρους πειρατές. Οι φίλοι μου έχουν περισσότερη αξιοπρέπεια από όλους όσους είναι εδώ πέρα τώρα. Και άκου αυτό, Μαρκίσιε. Ποτέ δεν θα παντρευόμουν ένα μαμόφραστο σαν και σένα. Όταν παντρευτώ, θα είναι από αγάπη. Να το θυμάσαι αυτό. Μπράβο, Εμίλια, ακριβώς αυτό της άξιζε. Πάρ' το για να με θυμάσαι, Μαρκίσιε. Α, τι συμβαίνει. Απίστευτο. Είναι το μαύρο ρόδο. Για να μην με ξεχάσεις ποτέ. Και να με θυμάσαι πάντα. Σαν την κόρη του μαύρου κουρσάρου. Κατάλαβες? Όχι! Πάει να φέρει ενισχύσεις. Πώς! Επιτέλους, φύγε από τη μέση, μικρέ μου! Μπράβο σου, Καρλίτο. Τι είναι! Τρέξτε, από εκεί. Δώστε τους! Ωραία βολή. Ακούστε τι θα σας πούμε και δεν θα πάθει κανείς τίποτα. Κλειδώστε τους όλους στο υπόγειο. Ξέρω ακριβώς πώς νιώθεις, Εμίλιο, και ο δικός μου ραβωνιαστικός δεν άξιζε. Τι λέτε να κάνουμε τώρα? Μάλλον είναι ώρα να την κάνουμε από εδώ, Καλύτερα να ανοίξουμε, αλλιώς θα υποψιαστούν ότι κάτι συμβαίνει. Κάνε πως είσαι ο εφημέριος. Είμαι εφημέριος. Τι θέλετε? Ήρθα να πάρω την ύφη και το γαμπρό. Η στρατιωτική συνοδεία περιμένει. Για μια στιγμή, αυτός δεν είναι εφημέριος, το ξέρω καλά, είναι απατεώνας! Ανοίξτε αμέσως, ανοίξτε σας λέω. Σε λίγο θα γεμίσει στρατιώτες εδώ πέρα. Αποκλείστε την περιοχή, δεν πρέπει να μας ξεφύγουν αυτή τη φορά. Έχω μια ιδέα. Ας ελπίσουμε να μην είναι σαν την άλλη σου ιδέα. Θέλω όλοι οι όμηροι να ελευθερωθούν αμέσως. Τι θέλεις να κάνεις? Μισό λεπτό, τι γίνεται? Έλα, Κάρμο, θέλω τη βοήθειά σου. Hey! Κουνηθείτε, σπάστε την πόρτα. Κυβερνήτη Βαγκού, τι ευγενικό από μέρος σας να περάσετε, εξοχότατε. Σε προειδοποιώ, καπετάνιε Βαλέρα, θα το πληρώσεις πολύ ακριβά να αφήσεις τη Γιολάντα να τραπετεύσει πάλι. Σας διαβεβαιώ, κυβερνήτα, σε ένα λεπτό θα έχουμε όλους τους κουρσάρους. Κάνε γρήγορα. Τα ταβάνια των πλουσίων είναι από πολύ καλά υλικά. Ετοίμασες την έκπληξή μου, Κάρμο? Μα βέβαια, Γιολάντα, και έχω μαγειρέψει τέλεια. Είμαστε έτοιμοι.
Λοιπόν, φίλοι μου, αλήθεια, τι περιμένουμε? Έλα να ανέβει, Γιολάντα, θα σε βοηθήσω. Πάτα εδώ. Γεια, πες Μόργαν, τι θα γίνει με το μικρό? Απέδειξε ότι είμαι καλός πειρατής. Τώρα πρέπει να με πάρετε μαζί σας. Θα πάμε στην ανοιχτή θάλασσα. Φοβάμαι ότι δεν μπορούμε να σε πάρουμε μαζί μας, Καρλίτο. Θα τον πάρουμε στο λιμάνι. Μόλις φτάσουμε θα του δώσουμε μερικά χρήματα για να ξεκινήσει μια νέα ζωή. Και τώρα έλατε όλοι, γρήγορα. Γεια σου. Κάρμο, η έκπληξή μου είναι σχεδόν έτοιμη. Πάμε δεξιά, λοιπόν. Σίγουρα εννοείς αριστερά. Α, μην αρχίζεις πάλι, Μόργαν. Μια κι εγώ ξέρω το μαρακάι πως σαν την παλάμη μου, γιατί δεν αφήνετε εμένα να σας οδηγήσω και σταματάτε να τσακώνεστε πια, πώς σας φαίνεται? Κάντο. Εντάξει λοιπόν, ακολουθήστε με. Από εδώ. Να την καπετάνιε, εκεί. Πιάστε τους! Η έκπληξή μου είναι σχεδόν έτοιμη. Πάμε. Ελάτε. Πρόσεχε. Δεν το πιστεύω ότι παραλίγο να παντρευτώ αυτό το κοριτσιάκι. Μαμά, έχει δίκιο. Στην άκρη. Σας διατάσσω να σταματήσετε. Τι στο καλό. Βαλέρα, θα μου το πληρώσεις αυτό. Ωραία έκπληξη, Κάρμο. Ναι, έβαλα την τριπλή δόση, νομίζω ότι το παράκανα. Λιγάκι. Ναι. Ίσως. Είμαστε παγιδευμένοι. Φοβάμαι ότι άναψα μια πολύ μεγάλη φωτιά, καλή μου σύντροφη, δεν υπάρχει διαφυγή. Α, οι κουρσάροι βρίσκονται σε καυτό σημείο αυτή τη φορά για τα καλά. Από το τηγάνι μέσα στη φωτιά, όπως λένε. Μου μυρίζει κάτι καμένο. Σιώπη, αλλιώς θα σε κάψω και σένα. Λοιπόν, φίλοι μου, θα σας δω την άλλη φορά. Now you're gonna raise your glass in the air and then together we'll drink. We're gonna sing all night, we're gonna scream all night, and I know that tomorrow we're gonna fight. And now I tell you one thing, open your ears and listen to me. We'll never leave in trouble, never our captain, our flag. We love our flag, we love our flag. We'll fight and fight. We love our flag, our pirate's flag. When on the ship, we'll fight and fight. Everywhere in the Caribbean, you can hear about Yolanda. She's the best. She's a fury. She's so sweet. She's so lovely. Ρισκάρουν τη ζωή τους για μια στιγμή δόξας. Είναι γενναίοι μπροστά στο πρόσωπο του κινδύνου. Διψαζεμένοι για την νίκη, έτοιμοι για δράση. Γνώριστε τον Φάρκους, την Αρίνα, τον Χάρκους και τον Ρούφους. Είναι η Ακαδημία των Μονομάχων.
Άσε με να βγω, άσε με να βγω. Ο πατέρας μου ήταν γενναίος πολεμιστής και μεγάλος ηγέτης και... Δεν συμφωνείς, Κάντιους? Μα ναι, αυτοκράτορας Άινος, η απαράμιλη αξία του πατέρα σας συγκρίνεται μόνο με τη δική σας. Δεν γίνεσαι μήπως λίγο σαρκαστικός, έτσι, θεία Κάντιους? Ποιος εγώ, φυσικά και όχι. Όμως η ιδέα... Η ιδέα μπορεί να οδηγήσει σε κατηγορία για προδοσία και μετά θα έπρεπε να σε κλείσω στο μπουντρούμι. Δεν θα άξιζα τίποτα καλύτερο. Εντάξει, ας το γιορτάσουμε. Αυτό θα ήθελε και ο μπαμπάς, δεν νομίζεις? Τι υπέροχη ιδέα. Καταπληκτική. Ωραία, τότε κανόνισε οι ετοιμασίες για το φεστιβάλ πυροτεχνημάτων για τα ξαδέρφια μου να γίνουν όπως πρέπει. Τα λέμε αργότερα, Κάντιους, να είσαι φρόνιμος. Αχ, ο ηλίθιος ο αδερφός μου έδωσε το θρόνο στο μικρό και κακομαθημένο αντί για μένα. Θα το διορθώσω αυτό το λάθος. Λούντρικους! Έλα εδώ, μικρέ. Μάλιστα, Φέντη. Κάτσε κάτω, μικρέ, κάτσε. Αγαπητέ Φάρκους, έρχομαι στην αρένα κάθε εβδομάδα μόνο και μόνο για να σε δω. Μπλα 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 μπλα. Πώς το καλό καταφέρνεις να είναι πάντα η πανοπλία σου τόσο λαμπερή? Δίνε του παλιόμυγα, διαβάζω τι λένε οι θαυμαστές μου. Άκουσες, το είπε ο Φράγκος. Έλα, δίνε του. Ελπίζω να μην την πόνεσα. Αγαπητέ Φάρκους, είσαι ο πιο γενναίος μονομάχος της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Πρέπει να απαντήσω. Και μην ξεχνάς ότι είμαι και ο πιο ωραίος. Σκοπεύεις να απαντήσεις όλα αυτά τα γράμματα, Φάρκους? Όταν κανείς είναι τόσο δημοφιλής, έχει και κάποιες υποχρεώσεις. Αλλά μην κουράσεις το δεξί σου χέρι. Μας περιμένει μια έκπληξη στο παλάτι. Εσύ παίζεις, Φαμ. Φαντάζομαι να κρατήσεις την υπόσχεσή σου, Χάρκους. Αν νικήσω, θα με αφήσεις να μπω στην αρένα με τους υπόλοιπους μονομάχους. Μα τι λες, πάντα δεν κρατάω το λόγο μου. Έλα. Για δες, νομίζω ότι το βρήκα. Η Ύδρα θα φάει τον Μινόταυρο. Τσεκ. Ματ. Τι πάτησες, Φαμ! Λοιπόν, τι θα πάρετε, παιδιά? Το συνηθισμένο, Μίρτσα. Το συνηθισμένο έρχεται αμέσως, αλλά με μια διαφορά. Ντέλι, 4 ομελέτες. Ντέλι? Ποιος είναι ο Ντέλι? Είναι ο καινούριος μου σεφ, ο Τελικατέσους. Έρχομαι, αγάπη μου. 4 ομελέτες για τους γενναίους μονομάχους μου. Ανακατεύω τα φίλτρα, τα βότανα και voilà. Ένα πύρα από αυγά και μαγικά. Είναι πολύ καλός. Παλιά δούλευε για τον αυτοκράτορα Μάξιμους, αλλά τώρα δουλεύει για μένα. Εσύ είσαι που μαγειρεύεις για αυτό το κακιασμένο χοντρό, Πέτσο. Πώς ξέρουμε ότι αυτές οι ομελέτες δεν έχουν δηλητήριο? Και πώς ξέρουμε ότι δεν είσαι κατάσκοπος? Τι ήταν αυτό που τόλμησες να πεις? Πρέπει να μου ζητήσεις αμέσως συγγνώμη, αλλιώς θα το μετανιώσεις πικρά. Δεν ξέρεις με ποιον έχεις να κάνεις? Θα σου δώσω ένα μενού special που δεν πρόκειται να ξεχάσεις. Έτσι νομίζεις? Ήρθε η ώρα να σερβίρεις, σκορδόμυαλε. Μην τολμήσεις ούτε να το σκεφτείς. Σας έρχεται το ρεκτικό. Εμένα δεν μου αρέσει αυτό το φαγητό. Κυρίως πιάτο. Σταματήστε αυτές τις ανοησίες Εντάξει, γρήγορα. Είπα ότι φτάνει. Φάγατε αρκετά, παιδιά μου. Τι γίνεται? Έχω τα πάντα στο τηγάνι μου. Ορίστε. Αρκετά, μ' ακούτε, σταματήστε. Δεν είναι τρόπος αυτός να φτιάχνετε φρουτό σαλάτα. Τσάι κανείς? Έχεις σκεφτεί ποτέ να χρησιμοποιήσεις τις ικανότητές σου στην αρένα? Για να δηλητηριάσεις τους αντιπάλους. Θα παλέψουμε με τους φοβερούς γίγαντες και θα θέλαμε άλλον ένα μονομάχο. Προς τιμή του μακαρίτη του θείου μας, του Σέφτορ, που ήταν σπουδαίος ηγέτης της κουρνοφόβιας. Τότε με πολύ χαρά θα υπηρετήσω ένα τέτοιο σκοπό. Μα να ξέρεις, κύριε Σεφ, ότι αυτοί οι γίγαντες είναι αίτητοι. Αυτό συμβαίνει γιατί κανείς δεν τρώει φρέσκα λαχανικά όπως θα έπρεπε.
Αλλά μπορώ να φτιάξω μια συνταγή που θα μεταμορφώσει τους μικρούς μονομάχους σε μοχθηρούς μαχητές. Θα χρειαστούμε περισσότερα από 2 καλαγεύματα για να κερδίσουμε αυτούς τους τύπους. Έχουν ύψος 10 μέτρα και κάνουν τα πάντα σκόνη με τις γροθιές. Α, ναι, για δες τι μπορώ εγώ να κάνω με τα πιατικά. Κοίτα. Ωραία πολύ, αλλά δεν καταλαβαίνω. Όλα είναι έτοιμα. Φτάνει να μην με απογοητεύσει ο Πικούλα. Έλα, λούχρη τους. Άνοιξε το καλό μου αυτή, Ρίνα. Και τι θες να μου πεις, ότι άκουσες τι είπαν? Οι φήμες λένε ότι ο Κάντιος θέλει να πάρει το θρόνο. Τους αΐνους. Κοιτάξτε, νομίζω ότι έχετε βγει όλοι κούκλοι. Α, τα χέρια τους είναι χάλια. Οι γροθιές τους είναι σαν σιδερένιες. Μα μπορείτε να τους νικήσετε. Εντάξει. Τι ωραία που θα περάσουμε. Μα φυσικά. Τώρα θα με συγχωρέσετε. Πρέπει να περιποιηθώ τους καλεσμένους μας. Σταθείτε εδώ. Θα έχετε από εδώ την καλύτερη θέα από όλους. Μα τι κάνεις, πανηλίθιε? Τι κάνεις? Συγγνώμη, αφέντη. Ώρα να πετάξετε, κύριε. Πρέπει να κάνω κάτι ηρωικό. Το πυροτέχνημα θα πέσει πάνω στο Σάιμον. Μα έπρεπε τώρα να κλέψει την παράσταση ο Κάντιος. Α, υπέροχο. Και τώρα θα προσθέσω το μαγικό μου φίλτρο. Εκεί. Μια σταγονίτσα κάνει τη διαφορά. Τώρα σε τσάκωσα. Μα τη μεγάλη κρέπα βλέπω φαντάσματα. Φαντάσματα, τι είναι αυτά που λες? Δεν είμαι φάντασμα, σε έπιασα στα πράσα. Θες να δηλητηριάσεις τους φίλους μου? Δώσε μου αμέσως το μπουκαλάκι για να μην χάσω την ψυχραιμία μου. Δεν θέλω να τους δηλητηριάσω. Θα τους δώσω δύναμη για τη μάχη με το φίλτρο της νεότητας. Γιατί να πιστέψω έναν ύπουλο κατάσκοπο? Η απόδειξη του φαγητού φαίνεται άμα το φας. Θα αποδείξω ότι σε κάνει να νιώθεις νέος. Λάσιμος! Με φωνάξατε, κύριε. Αυτό θα του δώσει δύναμη και πυγμή. Αν κάποιος χρειάζεται λίγη δύναμη, είναι σίγουρα αυτός. Τέλεια. Άνοιξε το στόμα, έρχεται το μεγάλο αεροπλανάκι. Βουελά. Καλό το φίλτρο σου. Πρέπει να βάζεις μόνο μία σταγόνα, αλλιώς μπορεί να μεταμορφωθείς σε μωρό ή να εξαφανιστείς. Με συγχωρείς, Τέλη. Δικέ μου, νόμιζα ότι... Ένας βρωμερός κατάσκοπος, όχι φίλε μου. Ήμουν αρκετό καιρό με τον αυτοκράτορα Γκλούντιους Μάξιμους για να ξέρω ποιος είναι ο εχθρός. Τι θα πάθουν οι μονομάχοι? Οι γίγαντες θα τους κάνουν με τα κρεμμυδάκια και κανείς δεν θα προστατεύει πια το κακοβαθημένο πόλι. Αποκαλούν αυτοκράτορα. Στον τιβιό του Σέφτορ, έναν ηρωικό και καταμάχητα ωραιομαχητή, στον οποίο οφείλω την ασύγκριτη ομορφιά μου. Ήθελε να παλεύει με τους θεούς για πάντα. Στην νεότητα να κρατήσει για πάντα. Υγεία όπως και να έχει. Θα πιώσει αυτό. Και μην ανησυχείτε για τους γίγαντες, θα είναι παιχνιδάκι. Βουαλά, τώρα είστε γεμάτοι ζωή και ενέργεια, έτσι. Νιώθω περίεργα. Κι εγώ, το στομάχι μου κάνει ένα θόρυβο. Νιώθω σαν να έχω καταπιεί ένα ηφαίστειο που είναι έτοιμο να κραγεί. Μα τι μονομάχοι είστε εσείς που δεν αντέχετε έναν απλό στομαχόπολο. Πού θα πας για διακοπές φέτος? Συγγνώμη, Κλάντης, αλλά είναι όλοι εκεί έξω και είναι έτοιμοι για δράση.
Νομίζετε ότι είναι έτσι τα πράγματα? Μικρή στομαχική διαταραχή είναι, μια χαρά θα Γεια σου, πάνε. Τελή. Ελπίζω να έχεις δίκιο. Ένα μωρό! Λοιπόν, Απίστευτο! Ο Χάρκους έγινε μωρό! Τι θα κάνουμε τώρα? τι τρόποι. Και η μήνυμα! Μα δεν καταλαβαίνω τι έγινε. Έβαλα μόνο μία σταγονίτσα. Τα μωρά δεν μπορούν να νικήσουν τους φοβερούς γίγαντες. Αν παραμείνουν μωρά, δεν θα έχουν δύναμη. Μα τη σαλάτα του Κέσαρα, τι θα γίνει αν γίνονται όλο και πιο νέοι μέχρι να... Φτάσουν να μην είναι πια καθόλου. Ντέλη, πρέπει να βρούμε ένα αντίδοτο. Έχεις δίκιο, μικρή μου Αγγιγνάρα. Τώρα, μικρή μου μονομάχη, δεν θα ευχαριστήσετε το θείο Φάρκους που σας έσωσε. Τι τρόποι. Νιώθω ότι οι μονομάχοι μας πρέπει να αλλάξουν πάντες. Είναι σημαντικό να ξέρει κανείς να αλλάζει πάνες. Αποκλείεται, μονομάχος είμαι, όχι νταντά. Κατάλαβα. Εγκαταλείπεις τους συντρόφους σου στη δύσκολη στιγμή. Πάντα είμαι δίπλα στους συντρόφους μου. Στα δύσκολα και στα εύκολα. Στα βρωμερά και στα απέσια. Και στα σιχαμένα. Δεν καταλαβαίνεις, Αρίνα, τι θα πούν οι θαυμαστές μου άμα με δουν να τριγυρνάω με ένα κάρο μωρά. Πρέπει να σκεφτώ τη φήμη μου. Θα γινώσουν πολύ καλός πατέρας. Έχεις ταλέντο. Δεν σε ρώτησε κανείς, μικρό γουρούνι. Έλα τώρα, Φάρκους. Ούτε και εσύ θα ήσουν ευγενικός αν έπρεπε να σου αλλάξουν πάνες. Τώρα είναι η ευκαιρία, μαλλούντρικους, να μεταμορφώσουμε και τους άλλους μονομάχους σε απέσια μωρά. Διαδικασία εκπαίδευσης. Μην ενοχλείτε. Όχι μόνο καλλιεργεί φυτά, εκπαιδεύει και διάφορα είδη ζώων. Τώρα κατάλαβα τι εννοείς. Αρχαίες συνταγές των φυλών. Κοίτα, έχει μέσα πώς να μεγαλώνεις διάφορα φυτά. Αναρωτιέμαι αν θα πιάνει και με τους ανθρώπους. Δεν είναι χαριτωμένα. Ναι, πολύ χαριτωμένα. Αλλά τώρα εύχομαι να ήμουν πεθαμένος. Είστε σίγουροι ότι όσο θα μπορέσουν να νικήσουν τους βαρβάρους που έχουν χέρια μεγάλα σαν τζακούρια? Δεν φαντάζομαι ότι οι γίγαντες θα τρομάξουν μόλις τους δουν. Με μένα θα τρομάξουν. Βλέπεις, μη φοβάσαι για τίποτα. Η Αρίνα έχει ένα μυστικό όπλο. Μη κι άλλο. Αυτή δεν ξαναπίνει τίποτα. Αυτός ο διάδρομος έχει όλα όσα θα χρειαστούμε. Λοσιόν, σαλιάρες, μπιμπερό και baby oil. Ποιο από αυτά είναι το μυστικό όπλο? Έχει μου εμπιστοσύνη και βάλε αυτό στο καρότσι. Φάρκους, καλέ μου, μου κάνεις τη χάρη να μου πιάσεις αυτές τις πάνες? Ορίστε. Αυτό δεν είναι πάνα, είναι ένα πανίσχυρο όπλο. Ορίστε. Καλημέρα, μεγάλε και γενναία μονομάχε. Κοίταξε τι έχω εδώ. Είναι η ειδική προσφορά του καταστήματος. Νοστιμότατο καρπούζι για να ξεδιψάσει ο μονομάχος μας. Και είναι όλα τσάμπα. Πολύ ευγενική η προσφορά σας, κυρία μου. Μην ξεχάσεις να το μοιραστείς με τους φίλους σου. Είναι μωρό μου, πεινάς, πεινάς. Έλα, ξάπλωσε εκεί. Ελάτε, θα αργήσουμε στον αγώνα. Είναι τόσο χαριτωμένα. Κι εγώ τα βρίσκω χαριτωμένα. Πρέπει να φύγω. Θα φύγω κι εγώ, επιτρέψτε μου. Πού είναι τα μωρά? Αυτή η ευγενική γριούλα με βοήθησε. Τα πήγε... Σταματήστε την! Σταματήστε την κλέφτρα, μωρό! Αχ, με συγχωρείτε. Η Αρίνα φταίει που έφερε μωρά σε ένα τέτοιο μέρος. Λες ότι φταίω εγώ? Κολλήσαμε. Ξεκολλήσαμε. Αρκεί τόσο. Πρέπει να πάμε τώρα τα μωρά στην αρένα. Έλα, πάμε.
Γεια σας μικρά μου, ήρθε η ώρα να σας συντρίψουν οι φοβεροί γίγαντες. Φεύγουνε. Τα πια. Μικρά τερατάκια. Δεν θα βγούμε ποτέ από εδώ. Μπορεί να έχεις δίκιο. Δεν υπάρχει τρόπος να φύγουμε. Μην είσαι τόσο αρνητικός. Ελάτε να βάστε με πάνω. Α, αναρωτιέμαι τι να έχει αυτός ο όροφος. Εσύ! Θέλω μερικά πυροτεχνήματα, 40 πυράβλους και κολλητική ταινία. Η χρέωση στην Ακαδημία των Μονομάχων. Και γρήγορα! Από ό,τι μυρίζει είναι ώρα να το δοκιμάσουμε. Μα τα κουτάλια της σούπας νομίζω ότι έχεις δίκιο. Λάσιμους. Έβγεν, αλλά τώρα πώς θα το δώσουμε στα μωρά αυτό? Πρέπει να πάμε στην αρένα πριν εξαφανιστούν με ένα τελευταίο ρέψιμο. Πρέπει να φύγω. Έχω αργήσει για την τελετή έναρξης. Τα λέμε εκεί τελικατέσους. Φίλες και φίλοι Ρωμαίοι, καλωσορίστε τον αυτοκράτορα Σάινους τον Μεγάλο! Ας αρχίσουν οι αγώνες! Και τώρα καλωσορίστε τους αείμνητους και άσχημους βαρβάρους, τους φοβερούς γίγαντες! Μπαίνουν στην αρένα οι τρομεροί μας δαίμονες με τις πόνες! Τους ξέρετε ήδη, οι μικροί μας Τα μονομάχοι. καταφέραμε. Πώς τα βρίσκετε τα μωρά μας, μη σας φαίνονται χαζά? Μας κοροϊδεύετε? Πώς θα παλέψουμε με αυτά τα βρέφη? Τολμάτε να κοροϊδεύετε τους φοβερούς γίγαντες, τώρα θα σας δείξω εγώ. Τι καθάρματα! Πόσο ακόμα θα μπορέσουν οι μικροί μας μονομάχοι να αντέξουν τις γροθιές τους? Θα πάρει πολλή ώρα ακόμα. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι, Ρούφους. Έχουμε το μυστικό μας όπλο. Για βγάλ' το και θα δούμε. Τι πάτησες, τι πάτησες. Μήνυμα. Και φύγαμε! Ήρθαμε! Ήρθαμε και είδαμε! Δεν πέφτει καρφίτσα στο Κολοσσεούκ. Μπράβο μονομάχοι, το ήξερα ότι θα τα καταφέρουν. Ίσουμους, θα δούμε μπρος! Μα πώς ξέφυγαν. Σας αγαπώ! Σας αγαπώ! Ας ξεκινήσουμε, ήρωα! Ήρθε η ώρα να γίνω κακός. Το συχαίνομαι αυτό. Πραγματικά το συχαίνομαι. Βοήθησέ με να παλέψω αυτούς τους απέσιους γίγαντες, μήνυμα. Κάντε στην άκρη και αφήστε με να περάσω. Ήρθα πάνω στην ώρα για το Τέλει επιδόκιο. με το αντίδοτο. Ανοίξτε τα στοματάκια σας, μικρά μου κολοκυθάκια. Ο Ντέλης σας έφερε ένα μικρό δωράκι. Σας παρακαλώ κύριε, μην το πιείτε όλο. Δεν θα φτάσει το αντίδοτο για να πιούν και τα μωρά. Μην το πιείτε. Τώρα τον έλειωσε. Ώρα να ταΐσουμε τα μωρά. Σου μιλάει μήνυμα, Ρούφους. Αυτός ο τύπος έρχεται από πίσω μου.
Δεν παίζουν στο ΣΤΑ. Ήρθε η ώρα να καθαρίσουμε τους υπόλοιπους. Τους ελέφαντες. Είναι όλη δική σου πικούλα. Δεν τους δίνουμε κάποια πιπίλα. Ωραία παράσταση, μονομαχή. Αξίζεται ένα μεγάλο χειροκρότημα. Ξέχασα τη μήνυμα. Έλα, μωράκι μου, πιες λίγο, έλα. Καβαλιάριδες! Να γίνει ο αγώνας από την αρχή. Είσαι σίγουρος ότι δεν μπορείς να μείνεις και να μας μαγειρεύεις, Ντέλη? Ίσως αν θες να ξαναμπείς και στην αρένα. Ναι, πολύ θα μου άρεσε αυτό κάτω ασάινους, αλλά έχω να πάω σε μέρη και λαχανικά να κόψω και αυτό δεν μπορώ να το αναβάλω. Με καταλαβαίνεις, έτσι? Ντέλη, σου έμεινε καθόλου από αυτό το φίλτρο νεότητας? Δεν το ξανακάνω αυτό το λάθος. Ξέρεις, Φάρκους, χειρότερο από τη ματαδοξία σου είναι που κάνεις φιγούρα συνέχεια. Είναι οικογενειακό μας.